Γεια σας! Σήμερα είναι το πρώτο μας βίντεο, βασικά κατά κάποιο τρόπο το δεύτερο, γιατί στο προηγούμενο βίντεο σε κάναμε ένα intro στο κανάλι μας και είχαμε πει ότι είμαστε τρεις αδερφές. Εγώ είμαι η Χριστίνα. Εγώ είμαι η Τίνα και αυτή που τραβάει τη λένε Έλενα. Αλλά προσθέθηκε και η τέταρτη αδερφή μας, γιατί είμαστε τέσσερις αδερφές, η μικρότερη αδερφή μας. Δεν ήθελε στην αρχή να κάνει βίντεο, αλλά την πείσαμε, που τη λένε Λίζα. Και βοηθάει την Έλενα. Ναι, βοηθάει την Έλενα στο να τραβάει και να κάνει edit τα βίντεό μας. Λοιπόν, θα σας δείξουμε σε αυτό το βίντεο τι καλλιτικά παίρνουμε στις χριστουγεννιάτικες διακοπές μας. Ναι, ελπίζουμε να σας αρέσει. Και πριν αρχίσουμε, να σας πούμε ότι θα το εκτιμούσαμε πολύ να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Και ναι, σας ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Ας αρχίσουμε. Πρώτα απ' όλα βάζουμε σε αυτό το βαλιτσάκι αυτά που παίρνουμε μαζί μας στις χριστουγεννιάτικες διακοπές μας. Είναι από το Jumbo με αυτά τα 1000, κάνει 5,99. Ή 7,99. Λοιπόν, αυτή την πούδρα είναι από το Body Shop, είναι το νούμερο 02 και με βολεύει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ ανάλαφη και είναι για λευκές επιδερμίδες. Μετά εγώ, επειδή δεν με βολεύει η πούδρα των Body Shop, είναι πολύ βαριές για την επιδερμίδα μου, παίρνω αυτήν του Κορέ, την Powder, η οποία με έχει βολέψει πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ ανάλαφη στο πρόσωπο. Και να δείτε και όλες από πίσω είναι το MVP4, το Matte Finish. Και έχει και το σφουγγαράκι μέσα. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Εγώ επιλέγω πιο ανάλαφρες σκιές γιατί βάφομαι πιο ανάλαφρα. Έχω επιλέξει αυτή την λιλά, την 4, και αυτή την κοραλί που είναι το νούμερο 11 και τις προτιμάω. Εγώ, επειδή μου αρέσει να βάζω σκιά στη γωνία του ματιού, παίρνω αυτή την άσπρη, το νούμερο 1, που με βολεύει πάρα πολύ και για όσες ξέρουν να βάφονται πιστεύω ότι είναι απαραίτητη. Επίσης, παίρνω και αυτή την Daily για Ρεβεγιόν, την κόκκινη με τα glitter μέσα, το νούμερο 10, που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι φανταστικό χρώμα. Όπως βλέπετε και εσείς τώρα. Ναι. Μετά εγώ προτιμάω αυτό το βαζάκι με το glitter που είναι ροζ χρώμα και έχει glitter και μπορείτε όταν τελειώσετε να το καθαρίσετε και να βάλετε μέσα διάφορα πράγματα. Εμένα πάντως με βολεύει πάρα πολύ και το χρησιμοποιώ συνέχεια και άλλωστε φαίνεται αυτό από το βαζάκι. Μετά εγώ χρησιμοποιώ, δεν βάζω πολύ lip gloss, γι' αυτό παίρνω αυτό το σημείο lip gloss με τα strass, που είναι πιο ανάλαφρο για πρωί και είναι το νούμερο 4 και είναι πάρα πολύ ωραίο και όπως είπε και η Τίνα, μπορείτε να αδειάσετε το βαζάκι όταν τελειώσει και να το κρατήσετε για να βάζετε εσείς κάτι που σας έσπασε ή κάτι που φτιάξατε μόνοι σας. Είναι πάρα πολύ ωραία και τα δύο τα lip gloss. Αυτό είναι το νούμερο 3 για την ακρίβεια. Ναι. Μετά έχουμε επίσης από τα Sephora μια κρεμούλα ματιών, την οποία μας είχε σπάσει και τη βάλαμε σε αυτό το δειγματάκι από τα Sephora. Είναι πάρα πολύ ωραία για να κρατάει τα μάτια σου χωρίς μαύρους κύκλους και αυτά και μας έχει βολέψει πάρα πολύ. Μετά έχουμε αυτά τα δύο πινελάκια για την κάθε μία. Είναι για να απλώνουμε το lip gloss και είναι πολύ βολικά γιατί είναι μικρά και όμορφα. Επίσης, μετά έχουμε αυτό, βασικά εγώ χρησιμοποιώ, επειδή η Τίνα δεν χρησιμοποιεί, μολύβι για τα φρύδια, της Radiant το νούμερο 01. Με βολεύει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και από μπροστά γράφει Radiant και από πίσω, άμα σας δείξει η κάμερα, γράφει 17. Τώρα δεν ξέρω από ποια μάρκα είναι, λογικά από τη Radiant. Μετά επιλέγω αυτό το Minsters, το lip gloss. Από τη μία είναι για να στέκεται και από την άλλη είναι για να γυαλίζει. Και είναι πολύ βολικό lip gloss για καθημερινά, όταν βγαίνω για ψώνια και με βολεύει πάρα πολύ. Μετά εγώ χρησιμοποιώ ένα lip care που μου αρέσει πάρα πολύ της Apivita, το Pink Rose. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου lip care. Γενικά η Apivita έχει πάρα πολύ ωραία και αξιόλογα lip care. Και να δείτε και πώς είναι από μέσα. Γενικά η συσκευασία της μου αρέσει κιόλας γιατί έχει και αυτά τα γραμματάκια από μέσα.
Είναι αυτό, είναι ρόζα αλλά δεν αφήνει πάρα πολύ χρώμα, οπότε μπορεί και κάποια κοπέλα που τώρα βάφτει να το πάρει. Πάρα πολύ ωραίο, με έχει βολέψει αρκετά. Μετά εγώ χρησιμοποιώ ένα άλλο lip gloss, το Tinted, είναι το καινούριο της Essence. Είναι το νούμερο 03, Turned Crazy. Και από απαλό μπλε γίνεται λίγο πιο ανοιχτό, μετά πιο σκούρο, μετά πιο σκούρο και μετά φούξ. Και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι για βραδινές εξόδους και αυτά. Μετά, εγώ έχω ένα πάρα πολύ ωραίο και έντονο κραγιόν της Estee Lauder, το Golden Geranium. Δεν είναι πάρα πολύ έντονο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν θα κάνει focus γιατί είναι πολύ μικρά τα γραμματάκια. Και είναι αυτό το χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και η συσκευασία του μου αρέσει αρκετά γιατί είναι χρυσή από μέσα και άσπρη από έξω. Επίσης μετά έχω και αυτό το κόκκινο κραγιόν που το παίρνω συνήθως για το ρεβεγιόν κάθε χρόνο κόκκινο στις διακοπές. Είναι αυτό εδώ πέρα, το κόκκινο της φωτιάς, το απόλυτο κόκκινο. Και επίσης μου αρέσει και πολύ η συσκευασία γιατί φαίνεται δεν κλείνει τελείως και φαίνεται τι χρώμα είναι το κραγιόν. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Και είναι το νούμερο 3. Μετά εγώ επιλέγω ένα κραγιόν της ίδιας συσκευασίας. Είναι το νούμερο 2, είναι το χρώμα ροζ και βασικά εμένα μου βγαίνουν τα πιο ανοιχτά χρώματα και όπως σας είπα βάφομαι και πιο ανάλαφρα. Γι' αυτό επιλέγω συνήθως ροζ και μου αρέσει γιατί φαίνεται και το κραγιόν τι χρώμα είναι. Μετά, εγώ παίρνω και από τα Classics το νούμερο 230, το οποίο είναι αυτό το χρώμα, είναι μοβ, δεν είναι σαν το προηγούμενο που έδειξε Τίνα, είναι μοβ. Μετά εγώ επιλέγω ένα κραγιόν των MAC, είναι κάπως σαν beige ροζ, είναι πολύ ωραίο χρώμα, είναι το νούμερο 16 και δεν πολύ φαίνεται πολύ καλά, αλλά είναι κάπως κοραλί, κάτι τέτοιο. Μετά εγώ έχω αυτό από το H&M που είναι ένα lip balm. Σου κάνει γερθερά τα χείλη σου, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία, λεμόνι και είναι πάρα πολύ ωραίο και γενικά η συσκευασία μου αρέσει πολύ γιατί γίνεται και σαν μπρελόκ, όπως βλέπετε. Αυτά ήταν αυτά που θέλαμε να σας δείξουμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, το τι παίρνουμε μαζί μας στις διακοπές των Χριστουγέννων και ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο.